Ο Διαμαντής παίζει τώρα για ζώνη στο submissionist. Έρχεται από νίκη στο MMA. Είναι ανεβασμένη η ψυχολογία του. Στο submission είναι η Σμίνα Ήπτος. Διεκδικούμε τη ζώνη από έναν πάρα πολύ έμπειρο αθλητή, τον Κύπριο, τον Παράλες, τον Αγνιώτη. Έχει κάνει πολύ καλή προετοιμασία. Δουλεύουμε όλες τις θέσεις. Όπως ξέρετε, η μάχη, όπως λέμε, είναι ραντόρι, δηλαδή είναι στο χάος μπαίνουμε. Έχουμε κάποια πλάνα, αλλά εμείς το έχουμε στο μυαλό μας που μπαίνουμε στο χάος, δεν έχουμε συγκεκριμένη στρατηγική. Έχουμε δουλέψει στο κάρδιο, με ειδική προπόνηση κάρδιο, στις τεχνικές μας, στα escapes μας. Πρώτα απ' όλα θέλουμε να γίνει ένας καλός αγώνας. Ο Διαμαντής είναι καφέ ζώνη, είναι γύρω στον 1 χρόνο στην καφέ ζώνη. Και τώρα είναι μια τεράστια ευκαιρία να παίξει με ένα μεγάλο όνομα, γιατί τους παίκτες τους βρίσκεις μόνο στο εξωτερικό. Και νιώθουμε πολύ τυχεροί που θα γίνει αυτό το μάτς. Υπάρχει πλάνο για τον αγώνα και θα το δείξω την Κυριακή. Ελπίζω να βγει. Όλοι έχουν ένα πλάνο, αλλά μέσα στον αγώνα αλλάζει αυτό. Είμαι μια χαρά. Εντάξει, ο αντίπαλος είναι έμπειρος, έχει παίξει με όλους. Δεν πτώομαι εκεί πέρα. Θα ποντάρω στις ικανότητες μου και στο πλάνο των δασκάλων μου και θα πάνε όλα καλά.